Δεν θα τρως χαμηλά. Δεν θυμάμαι αν μου αρέσουν. «14.842». Κοίτα την κάμερα. Λοιπόν, ο 14.842 δεν έχει κάποιο σημάδι, το πάθει και αυτός ξαφνικά όπως όλοι οι άλλοι. Μια πρώτη εκτίμηση βάσει των αρχικών εξετάσεών σας είναι ότι πάσχετε από αμνησία. Μπορείς να κάνεις κάτι διαφορετικό. Δηλαδή? Να κάνεις μια νέα αρχή. Λάθος, επόμενο. Παιδιά, ξέρει κανείς ποιος είναι ο Batman? Θα πας καλά για την ώρα. Αν και δεν βλέπω κάποια φωτογραφία από το μπαρ, με το σεξ. Δεν το έκανες? Έτοιμος. Τι έγινε? Και ταξιδεύανε όλοι μαζί σε ένα μεγάλο καράβι. Παλιό καράβι. Ναι, και μετά? Μετά το καράβι βούλιαξε και πνίγηκαν όλοι. Τραγική ιστορία. Ναι. and see that we